Μια άγνωστη φωτογραφία του Αγίου Νεκταρίου φέρνει στο φως η αγιορείτικη φωτοθήκη. Στη φωτογραφία φαίνεται ο Άγιος Νεκτάριος ως επίσκοπος Πενταπόλεως και ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας Σοφρόνιος ο Δέλτα. Ο Άγιος Νεκτάριος κατά την ημέρα της χειροτονίας του σε Μητροπολίτη Πενταπόλεως. Στο κέντρο βρίσκεται ο Πατριάρχης Αλεξανδρίας Σοφρόνιος ο Δέλτα. Ο δεύτερος από αριστερά είναι ο Αρχιεπίσκοπος Ινέου Πορφύριος Α. Παυλίδης, ενώ ο τέταρτος από δεξιά ο πρώην Κερκύρας Αντώνιος Χαριάτης. Ο Άγιος Νεκτάριος έλαβε το δεύτερο βαθμό της ιεροσύνης από τον Πατριάρχη Σοφρόνιο το Δέλτα το 1886 στον Πατριαρχικό Ναό του Αγίου Σάββα. Ακολουθεί το ίδιο έτος η απονομή του οφοικείου του Αρχιμανδρίτη από τον Μητροπολίτη Νουβίας με πατριαρχική εντολή. Βάσει του ήθους, της ευφράδιας, της ευφυΐας, της πολυμάθειάς του, αλλά και του πτυχίου της θεολογίας, ο Νεκτάριος ανέρχεται με γοργό ρυθμό τα σκαλοπάτια της ιεραρχίας στο δεύτερο τη τάξη της Ορθοδοξίας Πατριαρχείου. Το 1889 αναπαύεται ο τιτουλάριος Μητροπολίτης Πενταπόλεως Νείλου και ο γέρον Πατριάρχης αποφασίζει να τοποθετήσει στη θέση του τον Αρχιμανδρίτη Νεκτάριο. Σήμερον, τη 15η Ιανουαρίου του 1889 σωτηρίου έτους, ημέρα Κυριακή, συνεπία του ανωτέρου υπομνήματος, ιερουργήσατε σε πατριαρχικό το Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου με τα δύο αρχιεπισκόπων, του τε πρώην Κερκύρας Αντωνίου Χαριάτη και Συνέου Πορφυρίου. Προεχειρήσαμε τον εν ιερομονάχης Αρχιμανδρίτη Νεκτάριον Κεφαλάν, εις Μητροπολίτην, της πάλε ποτέ διαλαμψάσης Μητροπόλεως Πενταπόλεως. Τη δε πατριαρχική ημών ταύτην πράξην κατεχωρήσαμε εν τότε το ιερό ημών κώδικη, εις διεινική την ένδειξη, αναφέρει σε σημείωμά του Πατριάρχη Σοφρόνιος ο Δέλτα. Η φωτογραφία που έχει στη διάθεσή της, η αγιορείτικη φωτοθήκη, βρέθηκε σε οικία ορθόδοξη οικογένεια στη Βηρητού. Και παρακάτω θα δείτε και την τελευταία φωτογραφία του Αγίου Νεκταρίου, 47 ημέρες πριν από την κοίμησή του. Κάποτε επισκέφθηκε κάποιος τον Άγιο Νεκτάριο και του είπε: «Σεβασμιότατε, χρωστώ 25 δραχμές κάπου. Πολλά λεφτά για την εποχή εκείνη. Αυτό το γραμμάτιο λύγει και πάω χαμένος. Δεκάρα δεν έχω και σε παρακαλώ να με βοηθήσεις». Ο Άγιος Νεκτάριος κάλεσε τον ταμεία του και του λέει: «Κωστή, δώσε 25 δραχμές στον άνθρωπο». Και φωνάζει από μέσα ο Κωστής στον Άγιο και του λέει: «Δεν έχουμε, σεβασμιότατε». «Για κοίταξε, Κωστή, γιατί είναι ανάγκη», του λέει πάλι. «Σεβασμιότατε, το ταμείο έχει όλο και όλο 25 δραχμές και είμαστε στην αρχή του μήνα. Πώς θα βγάλουμε το μήνα?» «Δώσε, Κωστή, και έχει ο Θεός». Ο Κωστής μουρμουρίζοντας έδωσε τις 25 δραχμές και ο ξένος έφυγε. Δεν είχε όμως περάσει αρκετή ώρα και έρχεται μια ειδοποίηση από την Αρχιεπισκοπή που έλεγε τα εξής: «Παρακαλεί το Πενταπόλεως Νεκτάριος το απόγευμα της ίδιας ημέρας να τελέσει γάμο πλουσιωτάτης της εποχής εκείνης οικογενείας, έχοντας μαζί του 4 φοιτητές της Ριζαρίου σχολής για να ψάλουν βυζαντινά, καθότι ο Αρχιεπίσκοπος ασθένησε εκτάκτως». Πράγματι, ο Άγιος Νεκτάριος έκανε τη στέψη και το αποτέλεσμα ήταν, αφού τους περιποιήθηκαν τόσο τον Άγιο όσο και τους ψάλτες, και στο τέλος τους πρόσφεραν από ένα φάκελο. Άνοιξαν οι 4 φοιτητές τους φακέλους τους και βρήκε ο καθένας τους από 20 δραχμές μέσα, δηλαδή σύνολο 80 δραχμές. Άνοιξε και ο Άγιος Νεκτάριος το φάκελό του και βρήκε μέσα 100 δραχμές. Έλαβαν λοιπόν συνολικά 180 δραχμές, οι οποίες παραδόθηκαν στον Κωστή, στον ταμεία, ο οποίος κατά ομολογία του ίδιου κατεπλάγει και ουδέποτε πλέον εξέφερε γνώμη στις εντολές του Αγίου Νεκταρίου. Ο Άγιος Νεκτάριος έκανε επί τη ευκαιρία ένα σοβαρό μάθημα, λέγοντας επιγραμματικό στον Κωστή: «Κωστή, εμείς δεν έχουμε, ο Θεός όμως πάντα έχει. Και πρόσεχε, αγαπητέ εν Χριστώ αδελφέ μου, αυτό είναι και για μας που πνιγόμαστε σε μια κουταλιά νερό». Δημήτριος Παναγόπουλος, ο Ιεροκήρυκας.